Η πρώτη είναι καλύτερα από τις άλλες δύο που κάναμε. Ωραία. Δεύτερο δεν θα έλεγα βάς, αν βλέπεις μέχρι εκεί. Γιατί? Δεν ξέρω που είναι. Δεν βλέπω μέχρι εκεί. Θα το βρούμε, ωραία, πάμε. Δεν σου τι λέει 6, αλλά νομίζω ότι δεν είναι 6. 6 είναι 2,5 λεπτά περίπου το τραγούδι. Μόνο 6 λεπτά είναι. Έχει τώρα στο δεύτερο. 1, 2, 3. Δεν φάνηκε τόσο. Όχι, το ήταν καλύτερο από το πρώτο. Το ίδιο έγινε. Το ίδιο ακριβώς έγινε. Ναι, αλλά καλύφθηκε πιο chill. Ποια κρατάμε? Να το